Κάποιος μου έστειλε προχθές αυτή τη φωτογραφία. Νομίζω όμως πως κυκλοφορεί εδώ και αρκετά χρόνια στα social media. Υπάρχει όμως κάποια δόση αλήθεια σε αυτό? Όπως όλοι γνωρίζουμε, ο Μέγας Αλέξανδρος δημιούργησε μία τεράστια ελληνική αυτοκρατορία και όρισε πως επίσημη γλώσσα αυτής της αυτοκρατορίας θα ήταν η επίσημη γλώσσα του Βασιλείου της Μακεδονίας, δηλαδή η Αττική διάλεκτος. Για πρώτη φορά κλήθηκαν να μιλήσουν την ίδια γλώσσα όχι μόνο Έλληνες που στο παρελθόν μιλούσαν άλλες διαλέκτους, αλλά και οι αλλόγλωσσοι κατακτημένοι λαοί. Γι' αυτό και οι ίδιοι οι Έλληνες τότε ονόμασαν αυτή τη γλώσσα κοινή ελληνική. Αυτή η κοινή ελληνική λοιπόν κατά την ελληνιστική περίοδο, αλλά και πολύ αργότερα, θα ήταν η διεθνής γλώσσα της εποχής. Μετά τον θάνατο του Μεγάλου Αλεξάνδρου, η τεράστια εκείνη αυτοκρατορία διασπάστηκε σε μικρές κληρονομικές μοναρχίες. Μία-μία όμως οι περιοχές άρχισαν να χάνονται. Ήδη στα μέσα του 3ου π.Χ. αιώνα, οι Σελευκίδες έχασαν τις απομακρυσμένες ανατολικές περιοχές, την Περσία και τη Βακτριανή, και εκεί ιδρύθηκε το Παρθικό κράτος. Ενώ κατά τον 2ο και 1ο π.Χ. αιώνα, οι Ρωμαίοι κατέκτησαν τις πιο σημαντικές περιοχές του ελληνιστικού κόσμου. Τη Συρία, την Παλαιστίνη, την Μικρά Ασία, την Ελλάδα, ενώ τελευταία χάθηκε η Αίγυπτος. Η Αίγυπτος θα περάσει στα χέρια των Ρωμαίων το 31 π.Χ. μετά την ναυμαχία στο Άκτιο, εκεί όπου οι ενωμένες δυνάμεις της τελευταίας Ελληνομακεδόνισσας βασίλισσας της Αιγύπτου Κλεοπάτρας και του Μάρκου Αντωνίου θα ιτηθούν από τις δυνάμεις του Οκταβιανού, του ανθρώπου που αργότερα θα αναγνωριζόταν ως ο πρώτος Ρωμαίος αυτοκράτορας με τον τίτλο του Αυγούστου. Επομένως οι Ρωμαίοι κατέκτησαν όλες εκείνες τις περιοχές, τις κατέκτησαν όμως στρατιωτικά και διοικητικά. Ποτέ δεν κατόρθωσαν να τις κατακτήσουν πολιτιστικά. Γι' αυτό την περίοδο εκείνη συμβαίνει κάτι πρωτοφανές. Αντί να δεχτεί η γλώσσα του κατακτημένου, δηλαδή η ελληνική γλώσσα, την επίδραση της γλώσσας του κατακτητή, δηλαδή της λατινικής γλώσσας, θα συμβεί ακριβώς το αντίθετο. Η ελληνική γλώσσα θα επηρεάσει την λατινική γλώσσα. Όχι μόνο γιατί η ανώτερη τάξη των Ρωμαίων μιλούσε ελληνικά, αλλά και γιατί οι Ρωμαίοι συγγραφείς έγραφαν τα λογοτεχνικά και επιστημονικά έργα τους βασισμένοι σε έργα που είχαν γράψει προηγουμένως οι Έλληνες. Και μάλιστα έγραφαν αυτά τα έργα είτε στη λατινική γλώσσα χρησιμοποιώντας πολλές λέξεις της ελληνικής γλώσσας, είτε τα έγραφαν στα ελληνικά. Δεν είναι τυχαίο άλλωστε πως ο δικός τους λυρικός ποιητής Οράτιος σε επιστολή του γράφει «Η κατακτημένη Ελλάδα κατέκτησε τον θηριώδη κατακτητή», εννοεί μέσω του πολιτισμού της. Βέβαια, ο εξελληνισμός της λατινικής γλώσσας είχε αρχίσει ήδη από τον 5ο π.Χ. αιώνα. Αρχικά οι Ρωμαίοι δανείζονταν λέξεις που σχετίζονταν με τη θάλασσα, τις τέχνες και τις επιστήμες, ενώ ο εξελληνισμός της λατινικής γλώσσας έγινε ακόμη πιο έντονος τον 2ο π.Χ. αιώνα και θα συνεχιστεί και τους επόμενους αιώνες. Οι Ρωμαίοι δανείζονταν τόσες λέξεις από την ελληνική γλώσσα που δεν τις ενσωμάτωναν στη λατινική γλώσσα με τυχαίο τρόπο, αλλά ακολουθούσαν ένα σύστημα. Για παράδειγμα, όταν δανείζονταν πρωτόκλητα ελληνικά ουσιαστικά, δηλαδή αρσενικά που έλεγαν σε «ας» ή «εις» ή θηλυκά που έλεγαν σε «α» ή «ήτα», στη λατινική γλώσσα έλεγαν σε «α». Ποιητής, ποέτα. Ή όταν δανείζονταν ρήματα της αρχαίας ελληνικής, αυτά τα ρήματα στη λατινική γλώσσα ανήκαν στην πρώτη συζυγία. Αν θυμηθώ θα σας γράψω κάποια από αυτά. Και φυσικά όταν γράφτηκαν τα πρώτα χριστιανικά κείμενα στην κοινή ελληνική γλώσσα, οι Ρωμαίοι δανείστηκαν όλο το λεξιλόγιο που σχετιζόταν με τον χριστιανισμό. Θα σκεφτεί κανείς, μα καλά δεν τους ενοχλούσε το γεγονός ότι ο ελληνικός πολιτισμός ασκούσε τόση επίδραση στο δικό τους πολιτισμό? Ή κάποια πιο πονηρεμένη από μένα θα σκεφτεί, μα πώς είναι δυνατόν να υποδούλωσαν τον λαό από τον πολιτισμό του οποίου είχαν κλέψει τόσα στοιχεία? Αρχικά μάλλον δεν τους ενοχλούσε. Σύντομα όμως ένιωσαν ότι η ταυτότητά τους είχε αρχίσει να απειλείται. Και τους ενοχλούσε μάλιστα το γεγονός ότι οι υποδουλωμένοι Έλληνες
τους περιφρονούσαν γιατί τους θεωρούσαν αμόρφωτους. Γι' αυτό οι Ρωμαίοι επινόησαν μία θεωρία. Η θεωρία αυτή χώριζε τους Έλληνες σε δύο κατηγορίες. Στους αρχαίους σοφούς Έλληνες, που ήταν οι φορείς του πολιτισμού, του σπουδαίου ελληνικού πολιτισμού, και στους σύγχρονους τους Έλληνες, οι οποίοι ήταν επιπόλαιοι και ανειλικρινείς. Με τον τρόπο αυτό δικαιολογούσαν την πράξη τους. Δεν είχαν κατακτήσει τους αρχαίους Έλληνες, στους οποίους ήταν ευγνώμονες. Είχαν υποδουλώσει τους σύγχρονους τους Έλληνες, οι οποίοι, όπως είπαμε, ήταν επιπόλαιοι και ανειλικρινείς και επομένως χρειάζονταν κάποιον ισχυρό για να τους συνετίσει και να τους ελέγξει. Βέβαια, το γεγονός ότι η Καινή Διαθήκη γράφτηκε στην κοινή ελληνική και όχι στη λατινική, που ήταν η επίσημη γλώσσα της Ρωμαϊκής Αυτοκρατορίας, ή το γεγονός ότι ο δικός μας φιλόσοφος, βιογράφος, δοκιμιογράφος, Πλούταρχος έζησε για 15 ολόκληρα χρόνια κατά το δεύτερο μισό του πρώτου μετά Χριστόν αιώνα στη Ρώμη και δίδασκε στα ελληνικά χωρίς να χρειαστεί ποτέ να μάθει λατινικά, νομίζω πως λέει πολλά. Τα συμπεράσματα δικά σας.